Καλημέρα, παιδιά. Καλημέρα. Είμαι ο EVL Gamer. Είμαι ο Ultimate Gamer. Και είμαστε οι Ultra Pro Greek Gamers. Προφανώς θα καταλάβατε ότι στο προηγούμενο βίντεο είχαμε κάποια θέματα με τον ήχο. Οπότε τώρα προσπαθούμε να τα διορθώσουμε. Όσο γίνεται. Ακριβώς. Λοιπόν, σήμερα παίζουμε Need for Speed Rivals, το Racer Mode. θα πάμε να ξεσκίσουμε. Πάμε λοιπόν. Παίζω εγώ πρώτα. Περίμενε. Τι έγινε πάλι? Πας εδώ στο Pursuit. Αν δεν έχεις βάλει τίποτα, κάτσε να πάρω. Αφού δεν έχουμε να πάρω, δεν μπορούμε να πάρουμε. Α, ναι. Ω, είσαι άχρηστος. Εσύ είσαι άχρηστος. Λοιπόν, πάνε. Πάω. Καλά ντε. Αυτό είναι. Ακούγεται. Αυτό είναι το δεύτερο βίντεο. Το ξέρω ότι ακούγεται, αλλά τέλος πάντων. Δεν πειράζει. Σε βλάκι. Ωραία. Εγώ, παιδιά, πάλι θα φύγω. Πού θα πας ρε? Πάλι αυτή τη φορά έχω δουλειά στην άλλη μεριά της πόλης, στους Αντελόκηπους. Α, γι' αυτό να ξέρετε αργήσαμε κιόλας, επειδή είχε μια δουλειά στο ναύπλιο, οπότε δεν γινόταν να κάνει. Αν δεν ακούσατε αυτό που είπε ότι θα πάει στους Αγγελόκηπους για μια δουλειά. Ναι, θα πάω στους Αγγελόκηπους. Έχω μια δουλειά, είναι business και ξεκίνησες. Ναι, το κατάλαβα. Πατάω τον drive. Κάτσε. Λοιπόν, πάνε βρες ένα time trial. Πάτα το escape. Αφού σου μάθες. Και πάνε στο time trial. Ωραία. Βασικά πάνε στο time trial και πάτα enter. Ρε, Ξέρω, ρε, απλώς. δεν ξέρεις, αλλά τέλος πάντων. Κάτσε να βρούμε. Να βρούμε. Όχι, σε βλάκας. Πάμε πιο κάτω. Εκεί. Ωραία. Yes. Και τώρα πάνε εκεί που σου λέει το μπλε. Πράσινο είναι, αλλά δεν στο λέω. Λεπτομέρειες. Πράσινο, τέλος πάντων. Όπα. Γιώργο. Λοιπόν, παιδιά, μου όταν λογικά παίζει σήμερα στους Απελόκηπους να κάνω ένα βίντεο. Ο EVL Gamer εννοείται. Ναι. Οπότε να το δείτε. Να κάνετε like και subscribe. Μην ξεχάσετε εμένα. Α, τώρα που είπες like και subscribe, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους 4 που κάναν like, όποιοι και αν ήτανε. Και σας ευχαριστούμε που είδατε το βίντεο. Ναι, σας ευχαριστούμε που είδατε το βίντεο. Εκτιμούμε που έχουμε 18 προβολές, 18, κάπου 20 προβολές κοντά. Σας ευχαριστούμε γι' αυτό. Love you. Μας εμπνέεται να κάνουμε κι άλλα, οπότε θα συνεχίσουμε. Όπως βλέπετε τώρα το Rivals δεν κολλάει τόσο πολύ όσο την προηγούμενη φορά. Όντως. Γιατί κάναμε μια αναβάθμιση στην κάρτα γραφικών. Ναι, τέλος πάντων, να το τελείωνε. Προσπαθώ. Λίγο το συγκεκριμένο αυτοκίνητο τραβάει λίγο στο drift. Αλλά... Είναι ωραίο αυτοκίνητο, αξίζει. Α, ναι. Ω! Αλλά το κάνεις και με το φρένο. Ναι, ναι, real drift. Bitches! Λοιπόν, παιδιά, που σας είχα πει ότι είχα παραγγείλει. Άμα δεν τα ακούσατε, Ναι, στο δικό μου κανάλι που είχα πει. καλύτερα να τρέξεις και να βάλεις νήτρο. Ευχαριστώ για τη συμβουλή. Θα έρθει τελικά τον Ιούλιο ή τον Ιούλιο ή τον Αύγουστο. Το λόγο δεν το γνωρίζω. Μάλλον έγινε κάτι με τις μεταφορές, ένα θεματάκι, οπότε πήρα αναβολή. Δεν μ' αρέσει. Λοιπόν, μπορούμε να παίζουμε το... τόσα παιχνίδια τέλος πάντων όσο και στο τέτοιο. Λοιπόν, ή την Κυριακή θα παίξω GTA 5. Ωραία, καλύτερα ξεφύγεις όμως τώρα γιατί σε κυνηγάνε.
Ναι. Χάρη στις συμβουλές μου. Ακόμα σε κυνηγάνε. Κατάλαβα. Τους βλέπω. Παρεμπιπτόντως, από φίλους μας YouTuber ακούσαμε για ένα παιχνίδι που λέγεται Asphalt 8. Asphalt. Επειδή εμείς δεν το έχουμε ακούσει αυτό το παιχνίδι, πείτε μας εσείς αν σας αρέσει και αν είναι ωραίο, ώστε να το παίξουμε στο μέλλον, άμα το θέλετε κι εσείς. Πείτε μας στο επόμενο βίντεο αν θέλετε να παίξουμε ή Fuckboys. Το Fuckboys μου δεν το ξέρω. Α, ναι. Από κάπου το ξέρω. Εγώ το έχω ακουστά, ναι. Ή το Asphalt 8. Διαλέξτε, πείτε μας στα comments. Ίσως θα παίξουμε. Να ξέρετε, ο Evil Gamer έκανε, δεν ξέρω τι εννοούσε, αλλά αυτό που μάλλον ήθελε να πει, ήθελε να παίξουμε το FNAF, το Five Nights at F-Boys. Ωραία. Λοιπόν, Πάλι συγκινήκα. δεν το έχω καταλάβει. Αλλά αν είχαμε pursuit, αν είχαμε pets, Πρέπει να βγεις τώρα για να πάρεις το τέτοιο. Έχουμε 13.000. να πάρουμε καλά tets. EMP θα πάρουμε και Spike Strips. Έχω λόγο. Όχι, Turbo θα πάρουμε. Spike Βασικά απλά πρέπει να το χτυπήσουμε με Tech Hit. Με Pursuit Tech Hit. Βασικά με Pursuit Tech. Όχι. Πριν έλεγε Hit Racer with Pursuit Tech. Δηλαδή με Pursuit Tech. Ναι, το ίδιο λέμε. Άνε μπρο. Yep. Τέλος. Παιδιά, όχι, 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 όχι. Δεν θα με χτυπήσει, δεν θα με χτυπήσει. Page down κάνει. Όχι, δεν ήταν page down, απλά με είχε κλειδώσει με το EMP και αν με χτυπούσε θα είχα. Απλά. Page down για το head to head. Λοιπόν, Nigga Angel. πάμε. Stop! Ένα φοβερό στάντα τον EVL Gamer. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Άχρηστες. Βγες λίγο για να παίξω κι εγώ. Για το Tets. Λοιπόν, πώς βγαίναμε? Easy drive. 4. Ναι. Πρέπει να βγεις όμως. Σε κυνηγάνε. 4. Περίμενε, άστο να σε πιάσει. Υποτίθεται σε κυνηγάει. Όπα, να το. Πάντα nearest hideout. Εδώ. Λοιπόν, κάπου εδώ πέρα πρέπει να είναι το hideout. Ναι, το κατάλαβα. Λοιπόν, παιδιά, να ξέρετε, την Κυριακή θα παίξω το GTA το 5 Στο δικό του κανάλι. στο δικό μου κανάλι από PS3. Μέχρι που να έρθει το καινούργιο το PC, όπως να παίξουμε τα lowriders και όλα αυτά με τα yachts. Έκανα καινούριο παίχτη. Παιδιά, είμαι hacker. Καλά, αυτό το ξέρουμε εδώ και χρόνια. Ναι, απλώς hacker και το GTA το 5. No. Γιατί εγώ το έδωσα. Εγώ τον βοήθησα να το βρει. Ωραία, πάνε κάτω. Πάρε όποιο pursuit έτσι θέλεις. Ένα φθηνό. Όχι αυτό. Μετά πρέπει να τα ξαναγοράσουμε. Περισσότερο νήτρο. Όχι.
στην ουσία όταν πατάς το turbo πηγαίνει αυτό σαν να έχει νητρό για ένα λεπτό περίπου. Ναι, κάπου εκεί. Ναι, βάλε τώρα ένα pursuit έτσι και μετά άμα μας βγει βάζουμε και το turbo. Ένα καλό όμως. Να, αυτό θα βάλουμε. Το οποίο τι κάνει? Στοχεύει από μακριά και τον κάνει να χάνει την ορμή του, κάτι τέτοιο. Ωραία. Και το δεύτερο θα είναι Δεν έχουμε λεφτά. Οπότε βάλε ένα ακόμα για καλό και για κακό. το τζάμερ. Αυτό οπωσδήποτε θα το βάλουμε, γιατί αν έχουμε κοπ και μπροστά έχει μπλόκο μπορούμε να τα βλέπουμε και όταν θα μας κάνουν και EMP με αυτό το καταστρέφουμε το EMP τους και χάνουν την ροή τους. Start from here. Τώρα θα παίξει ο Ultimate Gamer. Άντε φεύγει ο Pro από τα Need for Speed. Δεν σ' ακούσα, να τέλος πάντων. Άντε φεύγει ο Pro από τα Need for Speed. Μη μιλάς. Why? Έτσι. Λοιπόν, όταν θα μιλάς θα έχεις εδώ γιατί το έχω εγώ το μικρόφωνο, αλλιώς θα μου το δίνεις που είναι πιο δύσκολο. Oh yeah. Βασικά θα φέρνει. Ναι, δώστε. Λοιπόν. Ωραία, λοιπόν. Τώρα πρέπει να βρω τον κοντινότερο racer. Ώστε για να κάνει ένα Pursuit, that's it. Wow. Δεν το καταλάβανε ρε. Είναι πανδύσκολο να το καταλάβει κάποιος. Λέμε για αυτούς οι οποίοι δεν έχουν ιδέα από τα Need for Speed. Που αυτό είναι αδύνατο. Τώρα που είπες ότι κάποιοι δεν έχουν ιδέα από Need for Speed, ένας φίλος μου τις προάλλες μου είπε ότι, ένας άλλος YouTuber μου είπε ότι το asphalt αυτό είναι καλύτερο από το Need for Speed. Εγώ βέβαια δεν το πιστεύω, οπότε γράψτε στα comments τι πιστεύετε. Και συγκεκριμένα καλύτερο από το Need for Speed Rivals. Τι λέει ο τύπος? Τώρα θα μας πει ότι είναι και καλύτερο από το GTA το 5 ρε. Δεν το ξέρω το asphalt αυτό για να σου πω. Εγώ το ψηλό. Το ίδιο αυτοκίνητο, what the heck. Καλά τι, περίμενε λοιπόν. Από πίσω πάνε, από πίσω του. Μην πας πολύ μακριά, εκεί μείνε. Πάτα το enter. Το είδες? Το πήρες. Τώρα enter hideout. Γιατί σφυρίζεις? Επειδή μου αρέσει. Να ρε το drift που λες δεν πιάνει. Απλώς γυρνάει πολύ απόταμο στο συγκεκριμένο αυτοκίνητο, γι' αυτό ενώ με το αν πατήσει το φρένο πάει πιο εύκολα. Τέλος πάντων, λοιπόν. Για να δούμε πού είναι το κοντινότερο. What? Με βάλε με head to head. Άστο το head to head. Δεν ήθελα να κάνω τόσο άλλος. Απλώς ήθελα να το χτυπήσω. Ωραία, τέλεια. Λοιπόν, και τώρα θα πάμε στο hideout και θα τελειώσουμε το mission. Αυτά. Λοιπόν, παίζει να πάρουμε και καινούργιο αυτοκίνητο. Εννοείται. Άμα έχουμε λεφτά. Αυτό το άμμο μ' αρέσει. Φυσικά. Όπα. Από εδώ είναι το hideout. Φύσηξα γι' αυτό. Λοιπόν, τώρα μας κυνηγάει η αστυνομία. Κολόμπατσι. Μου αφήνε μπατσόνια, τι να τα κάνει. Ναι, αλλά παίζουμε και εμείς cop mode. Δεν το ξέρω, γι' αυτό και εμείς είμαστε μπάτσι. Άρα βρεις και εμάς. Κατά κάποιο τρόπο. Λοιπόν, ήταν ένας φίλος μου τις προάλλες και με έλεγε για τον αδερφό του. Όχι. Ότι να το σταμάτησαν οι μπάτσι και τον έκαναν έλεγχο επειδή είχε περίεργο αυτοκίνητο φτιαγμένο και τα λοιπά, ξέρετε, με αεροτομή, με χαμηλωμένο, με λίγο φημέ τζάμια χαμηλού βαθμού, και το σταματάνε και το κάνουν έλεγχο. Αυτό δεν πιστεύω να τους νοιάζει και τόσο, επειδή τώρα κάνουμε gaming βίντεο. Ναι, το τέλειο όμως δεν το έχεις ακούσει. Δεν πες. Και μετά που τελειώνει τον έλεγχο, τον λέει αυτός, ο αδερφός του φίλου μου, τον Μπάτσο, δείξε μου και εσύ ότι είσαι Μπάτσος, και τον αρχίζουν στις μπάτσες.
Κρύο, πολύ κρύο. Για όσους δεν το κατάλαβαν. Και τον πλάκωσαν στα χαστούκια. Πραγματικά έφαγε ξύλο το παιδί. Κρίμα. Ωραία, λοιπόν, για να δούμε τι ξεκλώσαμε. Τσα λοιπόν. Α, ωραία. Μπορούμε πλέον BMW φτιαγμένη. Αυτό είναι το νέο αμάξι που θα πάρουμε άμα έχουμε λεφτά. Εδώ, να μιλήσω θέλω. Εδώ. Φτιαγμένη BMW. Παιδιά. Δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Σας αφήνουμε να το απολαύσετε. Πολλά καταλάβαμε. Ωραία, τέλεια. Από ό,τι κατάλαβα τώρα θα μας κυνηγάνε περισσότερο. Και όποιον και αν μας βρίσκουν να μας πηγαίνουν στη δικαιοσύνη. Κάτι τέτοιο. Απλά επειδή ανεβαίνουμε level όλο και περισσότερο, τόσο πιο περισσότερο wanted γινόμαστε. Λοιπόν, δεν νομίζω. Το είδες αυτό ποιο είναι? Αυτό είναι Hit 5 Racers with Pursuit Tech. Αυτό είναι Hit 4 Cops with Pursuit Tech και Silver Interpreter. Και αυτό είναι Get 3 slams while using the turbo in Silver Event. Ποιο λες να κάνουμε? Το άλλο το drive που λέει χρειάζεται. Όχι, δεν θα προλάβουμε, δεν θα έχουμε τα μάξι. Οπότε λέω να κάνουμε αυτό εδώ. Ωραία. Πάνε και... Ωραία. Θα σας δείξουμε τα μάξι και άμα είναι ίσως τελειώσουμε εδώ το βίντεο. Έχουμε ακόμα. Τα μάξια που έχουμε είναι αυτά εδώ. Το πρώτο. Αυτό τζάμπα τα αγόρασε, δεν μ' άρεσε. Δεν μπορούμε να τα πουλήσουμε κιόλας. Δεν γίνεται. Δεν γνωρίζω. Λογικά δεν γίνεται. Λοιπόν. Όχι. Παίζουμε. 17 λεπτά. Παίζουμε. 17 λεπτά. Ναι, παίζουμε, προχώρα. Τέλος πάντων. Γιατί κουράστηκες αν κουράστηκε με σκοφογό να παίξω? Όχι ρε. Απλά ίσως κουραστούν οι τηλεθεατές μας. Όχι, εντάξει. Λοιπόν. Θα κάνουμε ένα mission και θα δεις. Το mission του είναι μεγάλο. Απλά στο λέω. Όχι όλο το mission, το μισό mission λέμε. Έλα. Να ξέρετε, εγώ ο Ultimate Gamer είμαι ειδικός και στα Sonic. Και εγώ λίγο. Κάπως. Ναι. Αυτή τη στιγμή παίζει Ultimate Gamer. Και... Οκ. Πάει να κάνει το ένα race αν έχω καταλάβει καλά. Ναι. Ωραία. Ωραία. Λογικά θα φτάσουμε στο race και θα τελειώσουμε εκεί το βίντεο. Οπότε σας ευχαριστούμε για όλα. Κάντε like, μας βοηθάει. Και αν σας άρεσε το βίντεο και subscribe, γιατί γι' αυτό δεν μας και subscribe, γιατί γι' αυτό μας βοηθάει. Και μισό. Και να μην ξεχάσω, αν δεν είστε ήδη subscribers, να κάνετε subscribe. Ναι. Και να φτάσουμε στο Ναι, σωστά. Μπρε. τελειώνουμε το βίντεο. Very correctly. Turbo. Εντάξει, ωραία. Νίτρο λέγεται στη χώρα μου. Στη χώρα μου Νίτρο λέγεται. Τότε γιατί το λες Turbo? Εδώ είσαι στο Πακιστάν, αγόρι. Το Πακιστάν το λένε νος, φίλε.
Και το turbo σε έχω εξηγήσει ότι είναι άλλο πράγμα. Νίτρο. Τέλος πάντων, λοιπόν. Όπως βλέπετε, βιαζόμαστε λίγο γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο. Έχει ξεσκίσει το αυτοκίνητο στα crash. Οκ, δεν πειράζει. Never mind. Οπότε κάντε like, subscribe όπως είπαμε και πριν. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Κάντε like και σε μένα και subscribe. Και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye bye.